Χριστός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Γερασίμου και πάσεν Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωρητών, επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών, δωρητών και ευλαβών προσκυνητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, έτι δε και των δούλων του Θεού, των παρακολουθούντων την ιεράν λιτανίαν ταύτην, υγείαστε και σωτηρίας υπέρ αυτών είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλεόν σου δεομεθά σε επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Γερασίμου και πάση Χριστόν ημών αναπότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Κύριε Θεού πάντα, θέαμα Θεού λόγε, όχι εσύ Παναγνώσου μήτηρ, σωτήρ μου νεκροθέντα. Ετιδεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και ονείων απαύσεως, των ψυχών πάντων, των υπέρ της πίσεως και πατρίδος ηρωικός αγωνισαμένων και φλεός πεσόντων, πατέρων και αδελφών ημών, πάλετε της ειρήνης του έθνους ημών αγώσει, πάλετε και της χάτου, και υπέρ τους ειρήνους πάντων πνεύμα εκουσιώνται και ακούσιον. Και πάσαν πόλην και χώραν, από οργής, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εφηλίου πολέμου και πνευδίου θανάτου, υπέρ του έλεον, ευμενή και διάλακτων γενέσεων αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόσων, των καθημών κινουμένη, και ίσοστε ημάς εις επικειμένης δικές αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς.
Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε, Κύριον Θεόν ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημών. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, Δόξον ημών ο ελέησον. Θεός σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων περάτων της γης, και τον ερθαλάσσι και αέρι μακράν, και ηλέος ηλέος και μη δέσποτα είναι τις αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμον πάκης άνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων.